Ναι, γεια σας παιδιά, Mr. James Souls εδώ και καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο Counter Strike, επεισόδιο 3. Συγγνώμη που δεν έκανα βίντεο γιατί ήμουν άρρωστος, δηλαδή όπως και τώρα. Καταρχάς, αν κάνω κάποια pause ανάμεσα αν κάνω κάποια pause ξαφνικά είναι επειδή θα κάνω μυτό ή θα πάρω την αντιβίωση, whatever. Λοιπόν, τι κάνετε, είστε καλά? Σήμερα είναι 5η 30 Απριλίου, γι' αυτό δεν είμαι στο σχολείο, επειδή είμαι άρρωστη. Και θα μου λέτε, ρε, έχεις όρεξη να κάνεις βίντεο και αφού δεν πας σχολείο? Κάποιοι θα λένε. Και ναι, το να κάνεις βίντεο είναι πάρα πολύ καλύτερο από το είναι καλύτερο το να τραβάς βίντεο από το να πηγαίνεις σχολείο. Για μένα είναι 5η 30 Απριλίου, αύριο είναι Πρωτομαγιά. Θα πάμε και για εσάς τη μέρα που το βλέπετε. Θα πάρουμε όπλα. Και δεν πρόλαβα να πω. Όχι, λάθος. Για μένα αύριο είναι Παρασκευή 1η Μαΐου. Για εσάς θα είναι Σάββατο 2 Μαΐου. Σε είδα. Μην νομίζετε σε είδα. Και όπως ξέρετε όλοι είναι Πρωτομαγιά αύριο. Για μένα. Για εσάς θα είναι Σάββατο. Ναι. So αυτά. Αλλά δεν έχω καταλάβει πόσα αρρώστηκα. Από τα παγωτά που δεν έχω φάει ούτε ένα. Γαμώτο. Από τι? Ωραία. Είμαστε γιόλο. Δεν ξέρω, είμαστε γιόλο. Δεν ξέρω τι μαλακίες κάνεις. Παιχνίδι. Γαμώτο. Γαμώτο. Αχ, γαμώτο. Συγγνώμη, αλλά γαμώτο πάλι αυτή την καραμπίνα. Θα πάμε από εδώ. Κοίτα εδώ, κοίτα. Κοιτάξτε. Σκάστε ρε! Γαμώτο. Γαμώτο, ναι. Και πάμε. Θα πάμε στο spawn. Θα πάμε να τους φάμε τώρα. Από πίσω. Πού πας ρε? Άντε ρε. Πού πήγε? Τον έσφαξα. Πάμε. Όπα. Να το. Εδώ έχουν φύγει όλοι, έτσι, ναι. Και ναι, έχουμε φτάσει στους 4 συνδρομητές. Ένα γελίο πράγμα. Και αν πάμε στους 50 θα κάνω ένα Q&A special video. Γάμο! Ούψ. Κοιτάξτε ρε. Ελάτε! Δεν κολλώνω εγώ. Κοιτάξτε.
Από πού με έφαγε? Σε βλέπω ρε, άντε. Άντε γεια. Άντε γεια. Εδώ. Σ' ακούσαμε. 95 ζωή. Έλα. Α, μία φορά μπορώ. Ή δύο. Ή τρεις, ή δεν ξέρω πόσες. Γαμώτο. Σκιάχτηκα. Μετά έτσι και με το αυτό. Άντε πάλι με την γκολ καραμπίνα. Και δεν ξέρω πόσο θα είναι το βίντεο. Περιμένετε λίγο. Πρέπει για να δω. Γιατί περίπου 20 λεπτά θα σκιάχτηκα. 20 λεπτά θα το κάνω το βίντεο, γιατί μετά δεν μπορεί να ανέβει. Το YouTube έχει πρόβλημα. Ή το πλησύνει ή whatever. Πάμε και σκάλτσες και πήρα το κούλιμπερ. Καμότο, από πίσω μου ήρθε τώρα. Βρώμη και σκάλτσες και πήρα το κούλιμπερ. Καμότο. Άντε κάμε. Άντε. Γαμώτο. Πάρουμε το 2. Θα πάω από μέσα να το φάω. Πώς πάω πιο μπροστά? Εντάξει, ακούσαμε. Ω! Έφαγε ρε. Ωραία, πίσω ένας. Και από εδώ και πέρα θα πρέπει να μαθαίνω να παίρνω σνάιπερ. Α, εσύ είσαι ρε. Γαμώτο. Εδώ έκανα σπορ. Ναι. Και ναι. Γαμώτο, πρέπει να προσέχω άλλη φορά. Τον έφαγα, φύγε. Να πάμε σε οβί. Και δολάρια και λοιπά. Άντε ρε. Άντε γεια. Άντε γεια. Μόλις έκανα τον κύκλο, έτσι. Το λες. Far in the hole. Θεέ μου. Ποιο Θεέ μου, δεν ξέρω πώς το έκανα αυτό. Στα μούτρα σας.
Να, ωραία. Όπα! Τι μαλακία έκανα. Ναι! Άντε. Καμώτο. Το κακό με το Counter Strike είναι ότι μας κάνει spawn σε διάφορα σημεία, σε άκυρα σημεία. Δεν με πιάνει, δεν με πιάνεις. Πάμε στο από πίσω. Άντε με το πιστολάκι. Πώς με έφαγε! Όπα. Πάμε. Καμώτο που ξανά! Άντε! Καμώ! Και ώρα είναι 11. Wait a moment. 7 λεπτά κλείνουμε το βίντεο. Bye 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 bye. Θα μείνω εδώ που κάνω spawn όλοι. Το Team Fortress 2 είδα ένα παιχνίδι ωραίο. Ωραία. Αλλά πρέπει να έχει σιγαστήρα η καραμπίνα για να μην με καταλάβουν. Καμώτο με είδαν. Μαλάκα hacker. Άντε! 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 Διαλέγουμε χωρίς τους δρόμους με αυτόν εδώ. Κάναμε και λίγο τον... Άντε ρε, άντε! Κοντρόλ! Καμώτο! Το PC μου θέλει μπαταρίες. Το... Lag. What the fuck? Άντε ρε.
LOL! Έχει καβλάκι. Hi! Hi! Εδώ! Μα πώς! Άντε ρε. Άντε ρε, άντε, άντε! Πού πήγες, φίλε? Έλα πιούμε καφέ! Έλα πιούμε καφέ! Άντε! Μπράβο! Σκιάχτηκα ρε! Μπέρσε με πυροβολά στη μούρη και δεν λες και τίποτα, δεν ειδοποιείς. Δεν φωνάζεις. Εγώ είμαι εδώ! Άντε! Άντε! Και ναι! Πέρα από την πλάκα. Τον σκότωσα με το πιστολάκι. Good to foo. Εμένα έφυγε έτσι. Μες στη μούρη σου.